Η δική σας σπίδα είναι πολύ σημαντική, διότι προστατεύει τους εργαζόμενους αφενός που είναι απολυμμένοι ήδη, αλλά θα προστατεύσει και κάτι πολύ πιο σημαντικό, τη δική σας περιουσία. Δεν είναι του Στουρνάρα σπιτάκι εδώ πέρα να το κλείσει, ούτε του Σαμαρά. Ανεξαρτήτως της ιστορίας της βρώμικης που έχουν δημιουργήσει οι ίδιοι τόσα χρόνια, που βάζουν τα κομματόσκυλα, που βάζουν τους συμβούλους, τα διοικητικά συμβούλια, που πληρώνονται περισσότερο από τους υπαλλήλους εδώ που μοχθούνε. Αυτή τη φορά δίνω την ευκαιρία να αποκτήσουμε και ανεξαρτησία. Να γίνει ανεξάρτητα η ΕΕ. Πέρα από το ότι είναι εθνική, πέρα ότι είναι δημόσια υπηρεσία δική σας, θα γίνει και ανοιχτή και ελεύθερη. Δεν υπάρχει αυτολογοκρισία ή λογοκρισία. Ας φτιάξουν δικά τους μνημόνια ή ας κάνουν δικά τους προγράμματα. Δεν θα περάσει, γιατί τώρα πλέον υπήρξε η σπίθα το να εξαγερθούμε. Και δεν είναι δική μας φωνή εδώ. Είναι φωνή όλων. Όλοι οι εργαζόμενοι συμπαραστέκονται. Και τότε φωνάζαμε συμπαράσταση. Δεν φωνάζαμε μόνο για εμάς. Φωνάζαμε για τον ίδιο τον λαό. Θα το κάνετε χαμπάρι. Θα αποκτήσετε κι εσείς την ευθύνη. Γιατί αν πέσει αυτό το κάστρο, τότε θα σηκώσει κανείς κεφάλι από όποιο κλάδο και αν υπάρχει. Είναι το τελευταίο μας μετερίζει. Υπερασπίστηκα αυτή την κατάσταση και είπαν και στην ΠΡΟΣΠΕ, αυτοοργάνωση θέλουμε. Προβοκάσια όποια και αρχή θα την πατάξουμε. Γιατί μας φοβούνται πλέον. Θα υπάρξει αυτοοργάνωση έτσι αλλιώς και αν χρειαστεί θα κλείσουμε και τις πόρτες. Και ας μπουν μετά τις μέσα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ας συνέρθουν και τα κόμματα. Ήδη οι Τροϊκανοί λένε εμείς δεν επιβάλλαμε τα μέτρα και τις απολύσεις. Δεν είπαμε εμείς να γίνει αυτό. Άρα τι είναι αυτή, βασιλικότερο είναι το βασιλέος. Είναι οι Τροϊκανοί του εσωτερικού φυτού χώρου που έχουν σκύψει το κεφάλι και μας βάζουν και κολλατάμε κάθε μέρα. Και έρχονται άλλα μέτρα. Πού θα πάει αυτή η νεολαία που είναι πάνω από 60% άνεργοι? Πού θα πάει? Θα φύγει στο εξωτερικό? Εμείς τι θα κάνουμε? Είναι 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Η μισή, ο μισός πληθυσμός πεινάει. Τι άλλο χρειάζεται να γίνει? Όταν πήγα στην Τουρκία, εκεί που από μια πλατεία τον Τεζί, με μια αφορμή, γιατί θα κάνουν όλοι, θα κάνουν τζαμί και θα καταστρέψουν το πάρκο, τα παιδιά βγήκαν στους δρόμους. Δεν βγήκανε μόνο για να μην γίνει το τζαμί ή να μην χαλάσει η πλατεία. Βγήκανε γιατί θέλουν δημοκρατία και ελευθερία. Θέλουν να συνδεθούν και με εμάς και με όλο τον κόσμο. Να μην τους επιβάλλουν και τι θα τηθούνε, και τι θα πιούνε, και τι θα, αν θα φιληθούνε, αν θα ερωτευτούνε. Άρα βλέπετε η διαδικασία αυτή είναι η σπίθα. Είναι, η ΕΚΑ είναι το Τεζί της Αθήνας. Δεν πρέπει να το βάλουμε κάτω με τίποτα. Γιατί μετά θα σκύψει μόνο το κεφάλι. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ειλικρινά, ο καθένας ας αναλογιστεί τις δικές του ευθύνες. Την ιστορία μας, το ότι δεν γίνεται τίποτα χωρίς αγώνες, χωρίς πείσμα και χωρίς πίστη. Πρέπει να πιστέψουμε ότι αυτή η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί δεν μπορεί να διασωθεί με μπαλώματα, με ηλίμετρα. Ούτε με τις εκλογές θα σωθεί. Ήδη ο λαός τους έχει καταργήσει και όταν τους ψηφίζει ακόμα. Άρα είναι πράγμα να αφυπνιστεί αυτός ο λαός. Γιατί αυτός ο λαός τους συντηρούσε τόσα χρόνια και ένα δικοματισμό, γιατί δεν έπαιρνε πρωτοβουλίες, δεν έγινε ενεργός πολίτης και τον κοροϊδεύανε. Και πάντα του λέγανε είναι προδομένος. Τι προδομένος, πάντα ευκολόπιστος και προδομένος. Πόσα χρόνια. Από εκεί ύστερα θα πρέπει να γίνουμε πολλοί. Θα πρέπει να πολλαπλασιαστεί αυτό που κάνουμε. Ήδη μας στερούν τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο. Ακόμα δεν επικοινωνούμε με την Αθήνα. Και παρεμβαίνουν. Και εμείς τότε είχαμε ραδιοφωνικό σταθμό. Και μπαίνανε μέσα να τον κλείσουν. Πήγαν να τον βομβαρδίσουν. Αλλά ήταν η φωνή μας και η ψυχή μας. Όχι ο σταθμός. Η έκφραση όλων μας. Το ίδιο θα γίνει και εδώ. Διότι σας είπα, σπάσανε λογοκρισίες. Σπάσανε οι παρεμβάσεις. Τώρα θα φοβηθούνε. Θα έρθουν να κάνουν το δικό
σχέδιο νόμου. Ας πάρει θέση και ο Βενιζέλος, ας πάρει και ο Κουβέλης. Φοβούνται, μην γίνουν εκλογές. Τι φοβούνται, πόσο πρέπει να ξεφτυλιστούν κι άλλοι. Λοιπόν, αλλά αν ξεφτυλιστούν αυτοί, δεν θα ξεφτυλιστούμε εμείς, γιατί μέσα σε όλα αυτά που διεκδικούμε είναι και η αξιοπρέπειά μας. Εδώ Αθήνα, η φωνή της Ελλάδας.